στα μέσα της δεκαετίας του 90, όλα καταραίουν ξανά. Οι τράπεζες πτωχεύουν, οι μισθοί κατρακυλούν στα $5 το μήνα. Η Βουλγαρία καταφεύγει στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. It was in itself a financial crisis because almost half of the banks Σε πρώτη φάση ήταν μια χρηματοπιστωτική κρίση, γιατί σχεδόν οι μισές τράπεζες χρεοκόπησαν και η κυβέρνηση δεν είχε χρήματα για να τις σώσει. Σε δεύτερη φάση, το 1997, το βουλγαρικό κράτος το ίδιο χρεοκόπησε για δεύτερη φορά μετά τη χρεοκοπία του 1990. Τότε έπεσε η κυβέρνηση και η νέα κυβέρνηση έλαβε την υποστήριξη του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου με αντάλλαγμα αυστηρά μέτρα λιτότητας, τα οποία οδήγησαν σε μια πιο σοβαρή προσπάθεια ιδιωτικοποιήσεων και μεταρρυθμίσεων. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο άνοιξε το δρόμο να αρχίσουν διαπραγματεύσεις για την ένταξη της Βουλγαρίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι ξένες επενδύσεις άρχισαν να φτάνουν στη χώρα. Η Ελλάδα ήταν ο τρίτος μεγαλύτερος ξένος επενδυτής. Η Βουλγαρία από το 1990 ουσιαστικά, που μπορούσε κάποιος ξένος επενδυτής να έρθει και να κάνει μια επένδυση, είχε ένα μεγάλο πλεονέκτημα ότι δεν υπήρχαν μεγάλες επιχειρήσεις ανεπτυγμένες έτσι όπως τις γνωρίζουμε στον ιδιωτικό τομέα. Ήταν μια καινούργια αγορά, ήταν μια χώρα τότε με 9-10 εκατομμύρια κόσμο, η οποία είχε υποδομές, είχε βαριά βιομηχανία, είχε χημική βιομηχανία, είχε αρκετό κόσμο και ήταν μια ευκαιρία για αγορά. Πάνω από 500 ελληνικές επιχειρήσεις έχουν εγκατασταθεί στη Βουλγαρία. Τράπεζες, εταιρείες τηλεπικοινωνιών, βιομηχανίες, εμπορικά μολ. Η βουλγαρική οικονομία γνώρισε μια μικρή άνοιξη λίγων χρόνων, μέχρι να πιαστεί ξανά στο δόκανο της παγκόσμιας αυτή τη φορά κρίσης, του 2009. Παραμένει ελκυστική για επενδύσεις. Ρωτάμε τους Έλληνες επιχειρηματίες που δραστηριοποιούνται εδώ τι είναι αυτό που κάνει τη Βουλγαρία ελκυστική. Κανείς δεν μας ανέφερε τους χαμηλούς της μισθούς. Η Βουλγαρία αυτή τη στιγμή πρέπει να έχει το χαμηλότερο φορολογικό συντελεστή για τις επιχειρήσεις στην Ευρώπη, έχει 10%. Είναι ένα πολύ σημαντικό, είναι ένα ελκυστικό στοιχείο για τον επενδυτή να έρθει να επενδύσει στη χώρα. Είναι πάρα πολύ απλή η διαδικασία ίδρυσης της εταιρείας, κυρίως μέχρι το βαθμό των μονοπρόσωπων ή ετερόρυθμων ή εταιρεών περιορισμένης ευθύνης. Μπορεί να ιδρυθεί μια εταιρεία σε διάστημα 3 ημερών. Με μια απλή αίτηση και ακόμα πολλές φορές και χωρίς να χρειαστεί και δικηγόρος συμβολιογράφος, σε 2-3 μέρες μπορεί να ιδρύσει εταιρεία. Και οι Έλληνες συνεχίζουν να έρχονται. Από τις τελευταίες αφίξεις, ο Αλέξανδρος Κλήρης. Είχε ξενοδοχειακές επιχειρήσεις και εστιατόρια στη Χαλκιδική. Η κρίση τον έδιωξε. Αποφάσισε να ανοίξει στη Σόφια εστιατόριο με ελληνική κουζίνα και ελληνική μουσική. Υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία είναι κάπως πιο απλοποιημένα στη Βουλγαρία. Δουλεύουν με εντελώς διαφορετικούς ρυθμούς από την Ελλάδα. Στην Ελλάδα, εγώ προσωπική μου άποψη, πιστεύω ότι η γραφειοκρατία στην Ελλάδα είναι πολύ μεγαλύτερη από τη Βουλγαρία. Τα έσοδά μας είναι πολύ μικρότερα σε σχέση με την Ελλάδα. Παράδειγμα, ένας σερβιτόρος εδώ μπορεί να παίρνει από 550 λέβα μέχρι 700 λέβα, το οποίο είναι περίπου 300 με 350 ευρώ, το οποίο είναι ένας σχετικά πολύ καλός μισθός για ένα σερβιτόρο εδώ στη Βουλγαρία. Για την Ελλάδα φυσικά είναι 0, δεν είναι τίποτα. Αλλά εδώ για τη Βουλγαρία είναι. Γιατί ένας μισθός βασικός, παράδειγμα, είναι 500 λέβα. Το ερώτημα είναι πώς η Βουλγαρία από πεδίο ελληνικών επιχειρηματικών επενδύσεων έγινε στα χείλη της Τρόικα πρότυπο για τη διαμόρφωση των ελληνικών μισθών. Ταξιδεύουμε στην καρδιά της Μακεδονίας του Πυρήν, προς το Ρασλόγκ, 150 χιλιόμετρα από τη Σόφια. Η περιοχή γνωρίζει τα τελευταία χρόνια τουριστική ανάπτυξη. Η ναυαρχίδα είναι το Πυρήν Club, ένα υπερπολιτελές ξενοδοχείο με γήπεδο γκολφ και τεχνητή λίμνη. Στον ίδιο επιχειρηματικό όμιλο ανήκει και η Technogood,
ένα εργοστάσιο που παράγει οικοδομική ξυλία. Ολόκληρος ο όμιλος έχει 2.000 εργαζομένους. Έχουμε ακόμα 3 εργοστάσια στη Σόφια. Έχουμε ξενοδοχεία, γήπεδο γκολφ, δεν ξέρω αν το επισκεφθήκατε. Και εδώ στο συγκεκριμένο εργοστάσιο, στην Technowood, έχουμε 100 εργαζομένους που δουλεύουν σε διαφορετικούς τομείς. Ο μισθός εξαρτάται από τη θέση. Κυμαίνεται από 250 έως 400 ευρώ. Πιάνουμε δουλειά στις 8 το πρωί. Έχουμε διάλειμμα το μεσημέρι και μετά συνεχίζουμε ως τις 6. Η Μάγδα είναι 60 ετών. Έχει παιδιά και εγγόνια. Εδώ και 10 χρόνια κάνει αυτή τη δουλειά. Ο μισθός της σήμερα είναι 250 ευρώ. Τα προηγούμενα χρόνια η ζωή ήταν καλύτερη. Όλα ήταν πιο φτηνά. Τα τρόφιμα ήταν καλύτερα και πιο φτηνά. Τώρα είναι πολύ ακριβά σε σχέση με τους μισθούς που παίρνουμε. Όταν δούλευα πριν από 30 χρόνια, έπαιρνα τον ίδιο μισθό όπως τώρα, αλλά ζούσαμε καλά. Τότε χτίσαμε το σπίτι μας. Αγοράσαμε οικόπεδο μέσα στην πόλη. Ναι, προτιμώ το προηγούμενο καθεστώς, γιατί ζούσαμε καλύτερα, πιο ήρεμα. Ποτέ δεν νοιαζόμασταν για τα λεφτά, αν θα μας φτάσουν ή δεν θα μας φτάσουν. Λίγα χιλιόμετρα μακρύτερα, μια υφαντουργία φασών. Λειτουργεί 18 χρόνια και δουλεύει κυρίως για Έλληνες πελάτες. Πολλές φορές με τις εταιρείες που έχουμε δουλέψει έχουν κλείσει, μας έχουν αφήσει χρέη που είναι αρκετά λεφτά και αυτό μας αναγκάζει να παίρνουμε δάνεια από τις τράπεζες για να μπορούμε να εξυπηρετούμε την επιχείρηση μας. Όμως ξέρετε ότι τα δάνεια από τις τράπεζες είναι με ψηλό τόκο στην Βουλγαρία και είναι δύσκολο να τα εξυπηρετήσουμε. Η κρίση στην Ελλάδα μείωσε απότομα τις δουλειές και η επιχείρηση μείωσε το προσωπικό. Από 260 εργάτριες έμειναν οι 120 και όλες αμείβονται με το βασικό μισθό. Η κυβέρνηση κάνει μισθοδοσίες και εμείς είμαστε στο όριο που μας λέει η κυβέρνηση. Η κυβέρνηση έχει νόμο στην Βουλγαρία που λέει οι γυναίκες που δουλεύουν στις βιοτεχνίες και ρούχα στα φασόν, το μίνιμουμ όριο για να την ασφαλίζεις και να πληρώνεις ΣΥΚΑ είναι 350 λέβα. 350 λέβα, δηλαδή 170 ευρώ. Οι μισθοί δεν φτάνουν καθόλου. Χθες πληρωθήκαμε. Δώσαμε για το ρεύμα, το τηλέφωνο και το νερό και έφυγε ο μισός μισθός. Με τα υπόλοιπα πήγαμε στο μαγαζί και ψωνίσαμε βασικά τρόφιμα και τα λεφτά τελείωσαν. Δεν φτάνουν αυτοί οι μισθοί. Κάποτε οι τιμές ήταν πολύ πιο χαμηλές. Εδώ ένα αυγό που έκανε 10 λεπτά, τώρα κάνει 40 λεπτά. Η Τατιάνα είναι γαζότρια. Εργάζεται 16 χρόνια εδώ. Ο μισθός της είναι περίπου 170 ευρώ. Δουλεύει συχνά 10 με 12 ώρες τη μέρα. Όταν σχολάσει παίρνει το λεωφορείο για το σπίτι. Την περιμένει ο σύζυγός της, καμιά φορά και το εγγόνι της. Μια ζωή ήρεμη, φτωχική. Συχνά η οικογένειά της συζητά την ιδέα της μετανάστευσης. Όλη την ώρα ακούμε πως ο πληθυσμός θα μειωθεί στα 4 εκατομμύρια σε δεν ξέρω κι εγώ πόσα χρόνια. Φυσικά, αφού οι άνθρωποι έχουν φύγει στην Αμερική, την Ιταλία, στην Ελλάδα, ο καθένας κοιτάζει πώς να σωθεί, να επιζήσει. Διότι σύμφωνα με τις στατιστικές για 2007 στη Βουλγαρία έχουν μπει πάνω από 3 δισεκατομμύρια ξένα χρήματα και είναι ένα πολύ μεγάλο μέρος που βοηθάει στην οικονομία της χώρας. 2010 αυτά τα λεφτά έχουν διπλασιαστεί και στη 2011 έχουμε φτάσει ήδη πάνω από 7 δισεκατομμύρια.
2012. Χαμηλή φόρη για τις επιχειρήσεις, χαμηλή μισθή για τους εργαζόμενους, μετανάστευση και επιβίωση με τα λεφτά που στέλνουν πίσω οι μετανάστες στις οικογένειές τους. Ο Ιβάν Κούλεκοφ ήταν πρόσφατα στη χώρα μας. Γύριζε ένα ντοκιμαντέρ για την ελληνική κρίση. Συνάντησε πολλές γυναίκες, συμπατριώτησές του. Γυναίκες που δουλεύουν στην Ελλάδα. Οι γυναίκες αυτές έφυγαν από τη Βουλγαρία πριν από χρόνια για να παίρνουν καλύτερους μισθούς και να συντηρούν τις οικογένειές τους εδώ. Παρά την κρίση στην Ελλάδα και τη μείωση των μισθών εκεί, οι γυναίκες αυτές δεν θέλουν να επιστρέψουν στη Βουλγαρία. Επειδή λένε στη Βουλγαρία θα ζούμε ακόμα πιο δύσκολα. Μήπως λοιπόν κάτι δεν πάει καλά με την συνταγή των χαμηλών μισθών που μας προτείνουν να ακολουθήσουμε? Ζητήσαμε τη γνώμη του πρώτου πολίτη της Βουλγαρίας, του Προέδρου της Βουλγαρικής Δημοκρατίας. We do have 2.5 million working people in Bulgaria. Έχουμε 2,5 εκατομμύρια εργαζομένους στη Βουλγαρία. Από αυτούς, οι 500.000 δουλεύουν σε επιχειρήσεις υψηλής προστιθέμενης αξίας, φαρμακευτικές ή εταιρείες πληροφορικής. Αυτές οι επιχειρήσεις αναπτύσσονται παρά την κρίση και δίνουν πολύ υψηλούς μισθούς, μισθούς Ευρώπης, όχι Βουλγαρίας. Από την άλλη, έχουμε 2 εκατομμύρια εργαζομένους σε επιχειρήσεις χαμηλής προστιθέμενης αξίας. Για παράδειγμα, στην κλωστοϊφαντουργία. Έχουμε πολλά εργοστάσια κλωστοϊφαντουργίας, όπως και η Ελλάδα. Ποια είναι η προοπτική αυτών των εργοστασίων? Καμία. Σήμερα πρέπει να αντέξουν τον ανταγωνισμό της Κίνας. Αύριο θα είναι η Καμπότζη. Τι θα κάνουμε? Θα ανταγωνιζόμαστε διαρκώς το χαμηλότερο μισθό? Αυτή δεν είναι η γερμανική συνταγή. No exchange rate. There's only one way of dealing with the competitiveness problem, to an internal devaluation. There's no other magic to it. That you need to have cost in Greece going down relative to the cost level in the rest of the Eurozone. Many countries in the Eurozone which are busy becoming more and more competitive in a globalized economy. Τα προηγούμενα 10 χρόνια χάσαμε ανταγωνιστικότητα γύρω στο 25% από τότε που μπήκαμε στο ευρώ μέχρι σήμερα, σε σχέση με 35 ανταγωνίστριες χώρες που η Eurostat μετρά. Πράγματι, σε ονομαστικούς όρους, η ανταγωνιστικότητα της Ελλάδος, της ελληνικής οικονομίας, στη δεκαετία 2000-2010, εμφανίζει μία διαφορά σε σχέση με τη γερμανική ανταγωνιστικότητα που τέλος πάντων τη μετράμε της τάξης του 25%. Θα σας δώσω όμως μία λεπτομέρεια. 21% είναι και η μεταβολή του πληθωρισμού. Η διαπίστωση του κύριου Τόμσεν είναι σωστή λοιπόν. Η Ελλάδα πράγματι την περασμένη δεκαετία έχασε ανταγωνιστικότητα. Αλλά είναι σωστή και η εξήγηση που δίνει. Χάσαμε ανταγωνιστικότητα επειδή δώσαμε μεγάλες αυξήσεις στους μισθούς και συνεπώς θα την πάρουμε πίσω μειώνοντάς τους. Δοκιμάζουμε να δώσουμε μια απάντηση στο ερώτημα ταξιδεύοντας στην Θράκη, την περιοχή με τα υψηλότερα ποσοστά ανεργίας, τις περισσότερες χαμένες θέσεις εργασίας. Είναι πολύ δύσκολο, ειδικά εγώ που έχω 2 παιδιά και γυναίκα δεν δουλεύει, κάθεται στο σπίτι. Ίσα ίσα βγάζαμε πέρα όταν δουλεύουμε και πληρωνόμασταν. Και τώρα ευτυχώς ζούμε με τους συγγενείς, με τους φίλους, δηλαδή παίρνοντας δανεικά από τον άλλον, το οποίο ντρεπόμαστε να περπατάμε στον δρόμο πια. Επειδή χρωστάμε στους ανθρώπους. Παρά που δεν μας το ζητάνε, αλλά όταν χρωστάς σε κάποιον, είναι δύσκολο να ζεις. Πώς ζούμε? Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι πηγαίνουν στα συσίτια, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι τους συντηρούν οι παππούδες, οι γιαγιάδες, τέλος πάντων οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν κάποια μικρή σύνταξη, μαζεύονται οι οικογένειες ολόκληρες σε ένα σπίτι μέσα για να μετριάσουν τα έξοδα και με αυτόν τον τρόπο προσπαθούν να τα βγάλουν πέρα όλοι αυτοί και εγώ μέσα σε αυτούς. Εργοστάσιο Οξύμαχο, στην καρδιά της βιομηχανικής ζώνης Κομοτηνής. Μια σύγχρονη μονάδα παραγωγής για πλακάκια και κυβόλιθους, ανενεργή εδώ και 3 χρόνια. 70 εργαζόμενοι σε επίσχεση εργασίας. Επισήμως δεν λογίζονται άνεργοι. Πριν 10 χρόνια το εργοστάσιο δεν προλάβαινε να εκτελεί παραγγελίες.
Όλη η βιομηχανική ζώνη της Κομοτηνής πριν 10 χρόνια έσφιζε από ζωή. Ένα χαρακτηριστικό που θα σας πω είναι ότι ένας άνεργος, ο οποίος έψαχνε δουλειά, πήγαινε στη βιομηχανική για να κάνει αίτηση και αμέσως την ίδια ώρα τον κρατούσαν για δουλειά.